Η ελληνική γλώσσα έχει μια αδιάκοπη ιστορία πάνω από 3.000 χρόνια, καθιστώντας τη μία από τις αρχαιότερες γλώσσες του κόσμου. Μέσα από τα κείμενα των αρχαίων φιλοσόφων, όπως ο Σωκράτης, ο Πλάτωνας και ο Αριστοτέλης, η ελληνική γλώσσα έγινε το θεμέλιο της δυτικής σκέψης και εκπαίδευσης. Η ελληνική γλώσσα δεν είναι απλώς ένα μέσο επικοινωνίας. Είναι ένας ζωντανός φορέας πολιτισμού, παράδοσης και σκέψης που συνδέει το παρελθόν με το παρόν και το μέλλον. Πώς σε λένε? Με λένε Hyperlisa. Πού μένεις? Μένω στο Clearwater. Πόσο χρόνο είσαι? Είναι 11 χρόνια. Πώς λένε την μαμά σου? Την λένε Phaedra. Πώς λένε τον παπά σου? Τον λένε Tigger. Έχεις αδέλφια? Ναι, έχω μία την Payne. Από πού είσαι? Είναι από την Μερική. Ποιο είναι το χόμπι σου? Ο χορός. Ποιο χρώμα σου αρέσει? Μου αρέσει το κίτρινο. Ποιο κινητό τηλέφωνο σου αρέσει? Μου αρέσει το iPhone. Ποιο μοντέλο? Το 6. Ποιο φρούτα σου αρέσει? Το καλπούζι. Καλημέρα Αντωνέλα. Πάμε. Διαβάζω. Μας διαβάζω. Read. Έχουμε την Ηλιάδα και την Οδύσσεια. Έχουμε την Ηλιάδα και την Οδύσσεια. What's Ηλιάδα? Okay. Καλημέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Τι μέρα είναι σήμερα? Τετάρτη, yes. Atmosphere, airplane, automatic. Biology, bionic, butter. Cardiologist category climate. Democracy, diploma, dynamic. Energy, electric economy. Fantastic, geometry, galaxy. History, harmony, hypothesis. Idea, jealousy, kilogram. Logic, mathematics, mystery. Nike, ocean, orchestra. Photography, problem, paragraph. Role, system, symmetry. Technician, therapy, utopia. Theory, telephone, technology. Η 9η Φεβρουαρίου είναι η Παγκόσμια ημέρα ελληνικής γλώσσας για να τιμηθεί η μητέρα των γλωσσών και ο ελληνικός πολιτισμός για την συμβολή του στον παγκόσμιο πολιτισμό. Σε όλο τον κόσμο, πανεπιστήμια, οργανισμοί, σχολεία, οργανώσεις τιμούν και γιορτάζουν την ελληνική γλώσσα. Ποια είναι η αγαπημένη σου ομάδα? Η εκμάθηση της ελληνικής ως δεύτερης ξένης γλώσσας προσφέρει στους μαθητές πολλαπλά ωφέλη που ενισχύουν τόσο την ακαδημαϊκή τους πορεία όσο και την προσωπική τους ανάπτυξη. Αρχικά, η ελληνική γλώσσα είναι η ρίζα πολλών επιστημονικών και φιλοσοφικών όρων, γεγονός που διευκολύνει την κατανόηση θεμάτων όπως η ιατρική, τα μαθηματικά και οι ανθρωπιστικές επιστήμες. Παράλληλα, η ενασχόληση με μια γλώσσα τόσο πλούσια σε ιστορία και πολιτισμό καλλιεργεί την κριτική σκέψη και τη βαθύτερη κατανόηση της παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς. Επιπλέον, η γνώση ελληνικών μπορεί να προσφέρει επαγγελματικές ευκαιρίες σε τομείς όπως η αρχαιολογία, η φιλολογία, ο τουρισμός και η διεθνής διπλωματία.
Τέλος, η εκμάθηση μιας σύνθετης γλώσσας, όπως τα ελληνικά, βελτιώνει τη γνωστική ευελιξία, ενισχύει τη μνήμη και διευρύνει τις επικοινωνιακές δεξιότητες, εφοδιάζοντας τους μαθητές με πολύτιμα εφόδια για το μέλλον. Thank you.